Τα αποθέματα βιόσφαιρας, οι περιοχές Biosphere Reserves του προγράμματος Άνθρωπος και Βιόσφαιρα, MAB, Man in the Biosphere, της UNESCO, είναι εξαιρετικά σημαντικές περιοχές που συνδυάζουν την προστασία του περιβάλλοντος, της πολιτιστικής κληρονομιάς και την αειφόρο ανάπτυξη βασισμένη στα προϊόντα της περιοχής και στον τρόπο με τον οποίο συνδυάζουμε, σχεδιάζουμε και εφαρμόζουμε πολιτικές για την ανάπτυξη της περιοχής. Διακρίνονται από τον πυρήνα, από μία ζώνη εξουδετερώσης και τις μεταβατικές ζώνες μες στις οποίες εντάσσονται και πόλεις και δραστηριότητες τόσο γεωργικές όσο και μεταποιητικές.